Είμαι Κοσμάς Βασιλιάδης και είμαι εκπρόσωπος του Διοικητικού Συμβουλίου της ΠΟΕΗ. Είναι η Πανελλήνια Ομάδα Επαγγελματιών Υγείας. Θα σας διαβάσω ένα κείμενο και στη συνέχεια θα σας το μοιράσω, που έχει γραφεί από μια επιτροπή της ΠΟΕΗ. Το ίδιο κείμενο θα μοιραστεί και σε χιλιάδες αντίτυπα στη συγκέντρωση των Αθηνών. Αλλά πριν πάμε στο κείμενο, θα ήθελα να σας πω δύο λόγια. Ποια είναι η ΠΟΕΗ? Η ΠΟΕΗ είναι η Πανελλήνια Ομάδα Επαγγελματιών Υγείας. Αυτή η ομάδα που στην περίοδο του COVID είναι υγειονομική από όλες τις κατηγορίες, όλα τα νοσοκομεία, από κάθε κλάδο, από βοηθητικό προσωπικό μέχρι και τους ιατρούς διαφόρων ειδικοτήτων, είναι που αντιστάθηκαν, είναι αυτοί που έχουν βιώσει στο πετσί τους τον απόλυτο αυταρχισμό, το βιασμό των ψυχών και της απόλυτης εξόντωσης της τρομοκρατίας. Είναι αυτοί που αντιστάθηκαν. Θέλω να πω ότι έχουμε τη χαρά σε αυτή την επαγγελματική ομάδα. Αν θέλετε, μπορείτε να κάνετε μια αναζήτηση στο διαδίκτυο, να δείτε ποιοι είμαστε και γιατί όχι, να γραφτείτε στους φίλους της ΠΟΕΗ για κοινούς αγώνες, όπως είναι και σήμερα. Λοιπόν, έχουμε την ευλογία, να το πω έτσι, μάλλον η αιχμή του δώρατός μας είναι η επιστημονική μας ομάδα. Με την ευκαιρία να μεταφέρω τους χαιρετισμούς του Προέδρου μας, του μοριακού βιολόγου και γενετιστή κ. Καλογερίδη Αθανασίου, τους αγωνιστικούς χαιρετισμούς στην συγκεκριμένη συγκέντρωση. Αυτή η ομάδα, πολλά πράγματα που συμβαίνουν σήμερα μετά τους εμβολιασμούς, ξέρετε πολύ καλά το τι συμβαίνει σήμερα, που υπάρχουν ανεπανόρθωτες βλάβες, και το αφήνω εκεί. Ήταν η πρώτη ομάδα στην Ελλάδα, ίσως και παγκοσμίως, επιστημόνων που είχε συντάξει ένα υπόμνημα 107 σελίδων και το είχε στείλει στον Πρωθυπουργό, στους υπουργούς, τους άπαντες, και τους υπενθύμισε από τότε. Προσέξτε, έχουμε επιφυλάξεις για αυτά τα συγκεκριμένα εμβόλια. Δυστυχώς, επαληθευθήκαμε. Για μας όμως αυτό δεν είναι δικαίωση, κύριε. Δεν είναι δικαίωση άνθρωποι, συνάνθρωποι μας, συγγενείς μας, φίλοι μας, μέλη της οικογένειάς μας, γείτονές μας να παθαίνουν αυτά που παθαίνουν σήμερα. Για μας δικαίωση είναι αν αυτοί οι άνθρωποι μπουν φυλακή. Σήμερα αυτή η ομάδα επαγγελματιών υγείας έχει συσταθεί με νομικό χαρακτήρα, έχει καταστατικό και μπορεί πλέον να ανοίξει τους ορίζοντες τους και να, ας το πούμε, πολεμήσει σε διάφορα επίπεδα. Γιατί δυστυχώς το θηρίο έχει πολλά κεφάλια. Το ξέρετε πολύ καλά αυτό. Πολλά κεφάλια. Ταυτότητες, κλιματικές αλλαγές και οτιδήποτε άλλο. Πριν ξεκινήσω με το κείμενο, μια πρόταση ακόμη. Νομίζω ότι είναι ερώτημα αλλού και φαίνεται και από την παρουσία εδώ του κόσμου. Αυτή η χαλαρότητα που υπάρχει στην κοινωνία για το μεγάλο ζήτημα αυτό των ταυτοτήτων. Αυτή η χαλαρότητα, η απάθεια, αυτή η χλιαρότητα. Και από ποιους? Από τους λεγόμενους, από την Εκκλησία μας. Εντός παραθέσεως, από τους πιστούς χριστιανούς, από τους ιεράρχες, ιερείς, υπόθηκε προηγουμένως από τον κύριο Καλακιόπουλο. Δηλαδή είναι, κύριοι, εγώ είμαι ο ελάχιστος, είναι μάλλον ένα μηδενικό σε θέματα πνευματικά. Εγώ θα πω όμως αυτό που είπε ο ίδιος μας ο Χριστός. Τους χλιαρούς θα τους ξεράσω. Αυτό λέει ο ίδιος μας ο Χριστός. Θα τους εμέσω. Δεν μπορεί να πατάμε, πώς το λέμε, σε δύο βάρκες. Δεν μπορεί να πατάμε. Ή με το Μαμονά ή με το Χριστό. Δεν υπάρχει άλλη επιλογή. Λοιπόν, το κείμενο μας ξεκινάει. Νυν υπερπάντων ο αγών. Ναι, κύριε, τώρα έφτασε η στιγμή
Και πάνω απ' όλα έχει σημασία ο αγώνας. Ο αγώνας για τα παιδιά μας, για τη γη μας, για τις οικογένειές μας, για τους πατεράδες μας, για τα σπίτια μας, για τα ιερά μας και τα όσια. Για τα ιερά μας και τα όσια. Ο λογισμός πολλών ανθρώπων έχει σήμερα καταληφθεί από το ψέμα. Δυστυχώς λίγοι μπορούν να καταλάβουν ότι στις ημέρες μας το ψέμα έχει αναχθεί σε επισφήνη και λίγοι έχουν τις προϋποθέσεις να αναγνωρίσουν ότι δέχτηκαν το ψέμα ως αλήθεια. Το βιώνουμε κάθε μέρα. Εγώ προσωπικά τώρα δεν βλέπω, έχει μερικά χρόνια να δω τηλεόραση. Αλλά θα μας κάνουν να πιστέψουν ότι η μπανάνα είναι φοίνικας. Δηλαδή θα μας κάνουν να πιστέψουν ότι το καρπούζι είναι κολοκύθα. Όχι κύριε. Και αυτό δεν είναι τυχαίο, μην το θεωρείτε. Είναι η ψυχολογία της μάζας που τη δουλεύουν δεκαετίες. Είμαι σίγουρος ότι αν βγει μία Κία και πει τον κόσμο, κάποιος, όχι εμάς, σίγουρα όχι εμάς εδώ, να περπατάτε ανάποδα στους δρόμους, θα το κάνουν σας πληροφορώ. Γιατί το είπε ο Πρωθυπουργός και το είπε ο Υπουργός. Έστω και αν την ακούν την αλήθεια, δεν μπορούν να την αποδεχτούν, διότι το ψέμα πρόλαβε και γέμισε το χώρο της καρδιάς τους. Για αυτά που κάνουμε γνωστά στο σύντομο αυτό κείμενο, γνωρίζουμε ότι θα υπάρχουν αντιδράσεις. Πολλοί αισθάνονται ασφαλείς μόνο όταν δέχονται την επίσημη άποψη των ειδικών. Ξέρετε πολύ καλά. Των ακαταδίωκων. Οτιδήποτε άλλο τους μοιάζει κάτι αιρετικό και η αλήθεια τους φαίνεται ψέμα. Γι' αυτό και ενώ όσα λέμε είναι βοός αλήθεια, τεκμηριωμένη αλήθεια. Πολλοί κόσμος πιστεύει στο κράτος, όσο και αν αυτό που λέει είναι αυθαίρετο, όσο και αν αυτό το μεθοδεύει με δόλο, όσο και αν το επιβάλλει με βία. Το λέει το κράτος, το λέει ο Καίσαρας. Επειδή προέρχεται από το κράτος, πρέπει να τα αποδεχτούμε. Όχι κόσμο. Αναγνωρίζουμε ότι έχουν δικαίωμα στην αυτοκαταστροφή τους όσοι πιστεύουν ότι δεν τους λέει ψέματα ένα κράτος που πέτυχε να καθιστά τους πολίτες του οικονομικούς δούλους, να οδηγεί πολλών τα σπίτια στην τραπεζική δίμευση και από πάνω να υποστηρίζει ότι τους εξαθλιωμένους πολίτες πρέπει να τους καταδιώκει για φοροδιαφυγή. Εμείς δεν θα συμπορευτούμε μαζί με αυτούς που πιστεύουν ένα κράτος που αρνείται να αναλάβει ευθύνη για τις ανθρωποθυσίες που έγιναν στο Μάτι, στα Τέμπη, στη Μάνδρα, στον Εύρο, στη Θεσσαλία. Δεν ακολουθήσαμε στον καιρό των επάρατων εμβολίων τις ολέθριες εντολές του κράτους. Γι' αυτό και μας τιμώρησε με την εκδίωξή μας από τα νοσοκομεία. Ενώ υπηρετούσαμε την ζωή και την υγεία του λαού. Το ίδιο κάνουμε και τώρα, διότι ζήσαμε τον κρατικό διωγμό. Καταλάβαμε ποιον υπηρετεί και μάθαμε τον δόλο που χρησιμοποιεί. Μια παρένθεση θέλω να κάνω εγώ, επειδή αναφέρθηκα στην επιστημονική μας ομάδα, θέλω να πω ότι πέρα από αυτό το υπόμνημα και την επιστημονική γνώση που είχε, αυτό το υπόμνημα έχει επικαιροποιηθεί κατά καιρούς τελευταίο διάστημα και μάλιστα έχει δημοσιευθεί σε διεθνούς κύρους ιατρικό περιοδικό. Ξένο. Αυτό για να σας δείξω την τεκμηριωμένη επιστημονική γνώση. Εκείνο όμως που διαφέρει τους γιατρούς μας αυτούς, τους επιστήμονες, ξέρετε ποιο είναι? Και το έχω βιώσει εγώ προσωπικά μέσα από τις συζητήσεις μας και τις συγκεντρώσεις μας. Ξέρετε ποιο είναι? Είναι ότι έχουν Χριστό μέσα. Ναι κύριε, έχουν Χριστό. Αυτοί οι γιατροί. Κύριος Γιαννόπουλος, ο οποίος μας στηρίζει, μας έχει στηρίξει στην ΠΟΕΗ, ήταν τελευταία και στην ημερίδα που είχε γίνει στην συγκέντρωσή μας και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ένας, τι να πω, στην περίοδο, τα γνωρίζετε πολύ καλά, τι έχει τραβήξει αυτός ο άνθρωπος στην πρώτη γραμμή, με αυτόφορα, με αγώνες, και εγώ δεν ξέρω εγώ τι.
Μιλάω για τον κύριο Κυπανόπουλο και συγχαρητήρια. Τελειώνω, δεν θα σκουράσω, κύριε Παρκομή. Γι' αυτό και τώρα καταγγέλνουμε ότι οι νέες ηλεκτρονικές ταυτότητες είναι η όψη του νομίσματος που λέγεται εμβόλια. Είναι η δεύτερη φάση, η πολύ βαρύτερη και ολεθριότερη από αυτή των πρώτων εμβολίων. Είναι αλυσίδα. Είναι αλυσίδα όλα αυτά. Τα εμβόλια, οι ταυτότητες, η κλιματική αλλαγή, η τεχνητή νοημοσύνη, είναι αλυσίδα, ξέρετε ποιο. Ας μην αναφέρουμε το καν το όνομά τους, τέλος πάντων. Διότι έρχονται νέα εμβόλια, προσέξτε, έρχονται νέα εμβόλια, τα οποία έχουν σκοπό να επιβάλλουν με τις αλυσίδες της σκλαβιάς της ηλεκτρονικής διακυβέρνησης την υγειονομική εχμαλώτευση των ανθρώπων με τρόπο που μπορούν να λιώσουν την άμυνα του ανθρώπου και την γενετική του υπόσταση, προσέξτε, να διαταράξουν συναίσθημα κενού. Επιπλέον το ότι μπορούν να καταστρέψουν και το σώμα του ανθρώπου. Αυτά τα λένε επιστήμονες. Για την καταστροφή του σώματος μέσω των εμβολίων τα τεκμήρια είναι αναρρύθμιτα. Τα ίδια γεγονότα βοούν ότι τα εμβόλια δεν προστάτευαν και επιπλέον είναι η αιτία του τραγικού, τέλος πάντων, θανατικού που έχει ξαπλωθεί μέσα στο λαό και συνεχώς εξαπλώνεται. Με την εξαίρεση των Ελλήνων ψευδοεπιστημόνων, εμπειρογνωμόνων, είναι πολλαπλές οι επίσημες πλέον αναγνωρίσεις της βλάβης του σώματος από τα εμβόλια. Ξέρετε πολύ καλά ότι εδώ στον τόπο μας υπάρχει αυτή η χειραγώγηση των μέσων, δεν ακούγεται τίποτα. Και όμως, ξέρουμε πρόσφατα στην Αμερική, ήδη απαγορεύτηκαν αυτά τα εμβόλια στα παιδιά και στις εγγύους. Εδώ, μούγκα, τίποτα. Με την ηλεκτρονική διακυβέρνηση βλάπτεται ανεπίστροφα και η ψυχή. Αν το επίσημο κράτος θεσμοθετεί την γελιοποίηση των εικόνων του Χριστού, της Θεοτόκου και των Αγίων, αν μαζί με την ανθρωπιά απέβαλε και την πίστη στον αληθινό Θεό, όπως και την αναγνώριση της προφητικής αξίας της Αγίας Γραφής, εμείς δεν θα τους ακολουθήσουμε. Ούτε σε αυτό. Επειδή εξ αρχής διαφοροποιηθήκαμε από το κρατικό ψέμα, μπορούμε να παραθέσουμε τα γεγονότα όπως τα γνωρίζουμε και τα ερμηνεύουμε και να ερμηνεύσουμε αυτά που σήμερα συμβαίνουν με γνώμονα την επιστήμη αλλά και την Αγία Γραφή. Μια ιδιωτική εταιρεία που λέγεται Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας καταστρέφει την υγεία. Ξέρουμε ποιος είναι ο ΠΟΗ πλέον, έτσι. Ξέρουμε. Είναι οι σκοτεινοί αυτοί οι άνθρωποι της Big Pharma, της Pfizer, του Μπουρλά, της Moderna και εγώ δεν ξέρω τίποτα. Τέλος πάντων. Μην πω πάρα. Αυτό το υπερκράτος διεκδικεί να έχει πλήρη εξουσία πάνω σε κάθε άνθρωπο. Εξουσία ζωής και θανάτου. Πρόσφατα ψηφίστηκε, αν έχετε υπόψη σας, από 176 χώρες, έτσι, τις δικαιοδοσίες του ΠΟΗ, που είναι και υπεράνω των νόμων του κάθε κράτους. Προσπαθούν άλλους να τους πείσουν, εξαπατώντας τους, και άλλους να τους υποτάξουν, εκβιάζοντάς τους, ώστε απαξάπαντες να δεχθούν πάνω στο σώμα τους τα ανεξίτηλα ηλεκτρονικά δεσμά. Παίρνοντας κανείς την ηλεκτρονική ταυτότητα, ήδη έχει ενταχθεί σε αυτό το πρόγραμμα δια του οποίου το σώμα και η ψυχή έχουν παραδοθεί σε μια παγκόσμια εξουσία που μπορεί να ελεγχθεί κάθε κίνηση του ανθρώπου, να επεμβαίνει στο νου και στην καρδιά, να οδηγεί τον άνθρωπο σε απόγνωση μέχρι αυτοκτονίες, να το χειραγωγεί οικονομικώς, να το επιβάλλει τη θέλησή του χωρίς να του επιτρέπει καμία αντίδραση ή αντίλογο. Όποιος το αντιληφθεί αυτό συνειδητοποιεί ότι δεν υπάρχει χειρότερη μορφή δουλείας
Όμως, όπως με τα εμβόλια μας έλεγαν να δεχτούμε τάχα για προστασία τα σκευάσματα, τα καταστρεπτικά της υγείας μας, το ίδιο γίνεται και τώρα, όπου με το πρόσχημα της διευκόλυνσης των συναλλαγών εμπεδώνεται η πιο απέσια και φρικτή καταπίεση, δηλαδή το αντίθετο της ευκολίας και καλυτέρευσης της ζωής που υπόσχονται. Ο ανάποδος κόσμος. Ό,τι λένε, η αλήθεια είναι ακριβώς αντίθετη. Συγγνώμη για το ύφος και για το τόνο και για την ένταση. Το γεγονός ότι αυτό που ζούμε στην εποχή μας έχει προπεριγραφεί στην Αγία Γραφή. Και μάλιστα με φωτογραφική ακρίβεια. Τι δεν καταλαβαίνουμε? Ο κόσμος απλός, οι χριστιανοί, οι ιερείς μας. Τι δεν καταλαβαίνουμε? Μας βεβαιώνει ότι οι εκβιαστικές απειλές τους πρέπει να συναντήσουν το δικό μας σταθερό όχι. Την άρνησή μας να υποταχθούμε στην παράδοση της ελευθερίας μας. Ως Έλληνες πρέπει να επαναλάβουμε τον μολόν λαβέ. Ως Ορθόδοξοι χριστιανοί μπορούμε να γνωρίζουμε ότι δεν θα μπορέσουν να κάνουν τίποτα εις βάρος μας αν εμείς στεναρά τους πούμε το όχι. Γι' αυτό ο Θεός μας προετοίμασε για αυτό που συμβαίνει, για να έχουμε το θάρρος ότι θα νικήσουμε. Διότι ο Θεός είναι μαζί μας. Αφού ο Θεός μας ετοίμασε μέσα από την Αγία Γραφή για να πούμε το όχι, ασφαλώς και δεν θα αφήσει να υλοποιήσουν τις απειλές τους εις βάρος μας, με τις οικονομικές κυρώσεις που απαιτούν να μας επιβάλλουν αν αρνηθούμε να πάρουμε εμβόλια και ηλεκτρονικές ταυτότητες. Λοιπόν, τελειώνοντας, θέλω να πω ότι αναγνωρίζουμε ότι οι κάλπες έκαψαν τη χώρα μας. Το θέμα είναι πνευματικό. Προσδοκώντας την επέμβαση του Θεού, ομολογούμε ότι στηριζόμαστε στη βοήθειά Του. Αγωνιζόμαστε για την ελευθερία μας. Και τελειώνω με δύο λέξεις που συνηθίζω να λέω, όπως τις έλεγα και σε συναδέλφους μου την περίοδο του COVID των αναστολών. Πίστη και αισιοδοξία, αδέλφια. Πίστη και αισιοδοξία. Νυν υπερπάντων αγών. Ευχαριστώ πολύ. Καλή ελευθεριά, Κοσμά, μπράβο. Μπράβο, Κοσμά.